Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο εδώ στις τηλεοπτικές σειρές και πάμε να παρακολουθήσουμε τι θα δούμε στα νέα επεισόδια της σειράς «Η Γη της Ελιάς». Κανείς δεν θα περίμενε να δει τη Δήμητρα με τον Γιώργη Κουράκο μαζί. Όμως η αλήθεια είναι πως από την πρώτη στιγμή που ο Γιώργης την είδε να μπαίνει στο αστυνομικό τμήμα, είχε νιώσει ένα χτυποκάρδι. Αλλά τότε εκείνος ήταν παντρεμένος με την Ιουλία και δεν επέτρεψε στον εαυτό του να αφήσει το μικρό αυτό σκύρτημα να μεγαλώσει. Στην ίδια ακριβώς κατάσταση βρέθηκε και η νεαρή αστυνομικός, η οποία δεν θα έμπλεκε ποτέ με παντρεμένο. Ενώ στη συνέχεια έκανε σχέση με τον Κίμωνα, οπότε και το θέμα Γιώργης ξεχάστηκε. Και για τους δύο ήταν αυτό που λέμε κακό timing. Όμως τα πραγματικά θαμμένα συναισθήματά τους βγήκαν στην επιφάνεια, κυρίως μετά την πρώτη τους ερωτική συνέβρεση. Οι δυο τους μίλησαν ανοιχτά για τα όσα νιώθουν, αλλά παράλληλα και για τους δυο υπάρχει ένα αγκάθι που λέγεται Ορέστης. Ο αστυνόμος Κουράκος νιώθει τύψεις απέναντι στον καλύτερο του φίλο, που τον στήριξε και του στάθηκε στις δύσκολες ώρες που πέρασε και η ηθική του δεν του επιτρέπει να του κοροϊδεύει και να κοιμάται με τη γυναίκα που ο Ορέστης αγαπά. Αυτή τη συζήτηση την κάνει με τη Δήμητρα, η οποία μπορεί να μην έχει προχωρήσει σε κάτι ερωτικό με τον Ορέστη, πέρα από ένα φιλί που έχουν δώσει, ωστόσο συμφωνεί με τον Γιώργη πως δεν είναι σωστό αυτό που γίνεται απέναντί του. Όμως, κάθε φορά που ο Κουράκος και η Δήμητρα λένε τέλος, κάθε φορά παραδίνονται στο πάθος τους και κάνουν έρωτα. Σύντομα, οι δυο τους θα καταλήξουν να έχουν κρυφή σχέση και φαίνεται πως θα έρθουν μεγάλες ανατροπές όταν αυτό θα αποκαλυφθεί. Αν μας βλέπετε πρώτη φορά, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ενημερώσεις μας. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο μας βίντεο.